Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα θα βάψουμε αυγά χωρίς χημικά χρώματα. Θα βάλουμε τα αυγά σε κρύο νερό και θα τα βάλουμε πάνω στη φωτιά να βράσουν. Από τη στιγμή που θα ξεκινήσει ο βρασμός μετράμε τουλάχιστον 11 λεπτά. Αν πρόκειται για αυγά τα οποία δεν θα καταναλωθούν αμέσως, τα βράζουμε για 13 λεπτά. Αφού βράσαν τα αυγά, τα βάζουμε αμέσως σε κρύο νερό ή αδειάζουμε αυτό το νερό και γεμίζουμε την κατσαρόλα με νερό της βρύσης. Θα καθαρίσουμε μισό κιλό πατζάρια. Θα τα κόψουμε σε μικρά κομμάτια. Θα τα ρίξουμε στο μούλτι. Θα προσθέσουμε και ένα ποτηράκι νερό και θα τα πολτοποιήσουμε. Θα αδειάσω το πουρέ σε κατσαρόλα, κατά προτίμηση μία παλιά. Αν χρειαστεί θα προσθέσουμε λίγο νερό ακόμη και το βάζουμε στη φωτιά να βράσει για 40 λεπτά. Στο πουρέ του πατζαριού που έβρασε θα προσθέσω τώρα 3 κουταλιές της σούπας ξύδι. Θα πάρουμε τώρα τα βρασμένα αυγά και θα τα βυθίσουμε στην κατσαρόλα. Και περιμένουμε ανακατεύοντας να πάρουν το επιθυμητό χρώμα, αν το πάρουν. Γιατί μπορεί να μην το πάρουν. Πάμε τώρα να βάψουμε με χρώμα ζαχαροπλαστικής. Σε ένα βάζο θα ρίξουμε 2 φλιτζάνια ζεστό νερό. Θα προσθέσουμε 3 κουταλιές της σούπας ξύδι. Θα ρίξουμε μέσα 10 γραμμάρια χρώμα ζαχαροπλαστικής. Και θα βυθίσουμε μέσα τα αυγά μας βρασμένα. Ελέγχουμε κάθε τόσο ώσπου να πάρουν το επιθυμητό χρώμα. Ακριβώς μετά από 10 λεπτά. Κάπου ανακάτευα. Νομίζω πως είναι εντάξει το χρώμα. Όσο παραπάνω μείνουνε τόσο πιο σκούρο θα βγει. Αν θέλετε και κανένα με σχέδιο, περάστε ένα λαστιχάκι έτσι όπως εδώ σε αυτό το αυγό και βάλτε το μέσα. Μπορεί να μην είναι το έντονο το χρώμα που ξέρουμε από τις βαφές στα φακελάκια, αλλά αυτό δεν είναι χημικό. Αυτά μείνανε 10 λεπτά, αυτά 7. Μέσα σε ένα πλαστικό σακουλάκι θα ρίξω μία και άλλη μία όχι καλά γεμάτη κουταλιές ρύζι. Θα ρίξω τώρα μέσα μερικές σταγόνες χρώμα ζαχαροπλαστικής. Θα φουσκώσω λίγο τη σακούλα και θα το ανακοινήσω. Κουνάμε πολύ καλά να πάει παντού το χρώμα. Το ρύζι βάφτηκε κόκκινο. Θα βάλουμε τώρα μέσα το αυγό μας και λίγο αέρα πάλι. Και τώρα το ανακοινούμε μαζί με το αυγό. Για να δούμε. Και έχουμε ένα αυγό παιχνιδιάρικο. Θα αφαιρέσουμε προσεκτικά το ρύζι και το αφήνουμε και αυτό να στεγνώσει. Μπορούμε να το κάνουμε και με άλλα χρώματα, αν θέλουμε. Για να βάλουμε και ένα από τα ήδη βαμμένα μέσα στο ρύζι, θα βάλω αυτό με το λαστιχάκι, να δούμε τι θα βγει. Έκανε πολύ πιο έντονο χρώμα. Το αφήνουμε και αυτό να στεγνώσει. Αυτά εδώ είναι βαμμένα μέσα στο πατζάρι, αλλά το χρώμα τους δεν μ' αρέσει καθόλου. Το βάψιμο με το πατζάρι ήταν σκέτη αποτυχία. Λέω να τα βάλω και αυτά τώρα μέσα στο ρύζι αυτό εδώ, να τα κάνουμε λίγο πιο έντονο το χρώμα τους. Εδώ βλέπω πολύ ωραίο κόκκινο. Πάρα πολύ ωραίο κόκκινο βλέπω. Το πατζάρι που χρησιμοποίησα δεν πρέπει να ήταν όριμο. Γι' αυτό δεν έβγαλε και ωραίο χρώμα. Πάρα πολύ ωραίο κόκκινο, αυτό μ' άρεσε. Θα κάνω μερικά ακόμη έτσι που έβαψα στο πατζάρι και το χρώμα τους δεν μου αρέσει. Ωραίο έντονο κόκκινο χρώμα. Θα κάνουμε και κανένα άλλο χρώμα. Ας κάνουμε και ένα χρώμα ακόμη. Θα κάνω και ένα πράσινο. Εγώ θέλω κόκκινα αυγά το Πάσχα, αλλά έτσι θα το φτιάξω μόνο για να σας το δείξω. 2 κουταλιές ρύζι, λίγο χρώμα ζαχαροπλαστικής. Εγκλωβίζουμε λίγο αέρα στο σακουλάκι. Και τώρα ρίχνουμε μέσα το αυγό μας. Λίγο αέρα. Και τώρα χτυπάμε κοκτέιλ.
Να και το πρασινάκι. Ένα έτσι μόνο για το μάτι. Για να βγάλουμε και το λαστιχάκι να δούμε πέτυχε το σχέδιο. Μια χαρά το βλέπω. Αφού έχουν στεγνώσει τα αυγά μας, θα τα περάσουμε με ένα βαμβακάκι με λίγο ελαιόλαδο. Τα αφήνουμε να στεγνώσουν καλά πριν τα λαδώσουμε. Ειδικά αυτά που βάψαμε μέσα στο ρύζι θέλουν περισσότερο χρόνο να στεγνώσουν. 4 χρώματα κάνουν 2,70. Εγώ χρησιμοποίησα μόνο το κόκκινο και λίγο από το πράσινο. Νομίζω πως δεν είναι ακριβή λύση να τα βάψουμε με χρώματα ζαχαροπλαστικής. Ήταν και αυτός ένας τρόπος να βάψετε φέτος τα αυγά σας. Φυσικά υπάρχουν πολλοί και διάφοροι. Εσείς θα επιλέξετε πώς θέλετε να βάψετε τα δικά σας. Καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση.